Τι καλώς όρισες. Πέρασε μέσα, πέρασε. Καλημέρα. Καλημέρα. Το κορίτσι. Υπομονή. Το καλό πράγμα αργεί να. Έλα, κάτσε. Κάτσε, παλουκός. Να σου φέρω ένα κονιάκ. Έλα. Πιες πρώτα ένα κονιακάκι να στυλωθείς. Ευχαριστώ, δεν πίνω. Πιες το, καλό θα σου κάνει, καλό. Αχ, αν ήξερες τι σε περιμένει, θα το πίνες όλο το μπουκάλι. Ωραίο, δεν είναι? Ναι. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. 9 αστέρια έχει. Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Cooking with Helen. Είμαστε πάλι εδώ σήμερα στην κουζίνα μου να φτιάξουμε μια ακόμη συνταγή. Θα φτιάξουμε κάτι εύκολο, γρήγορο, ένα λικέρ. Ένα λικέρ με ρόδι. Τώρα να μου πείτε, καλά βρε Ελένη, το λικέρ γίνεται γρήγορα? Όχι, κανονικά έχει δύο τρόπους. Ή είναι το λικέρ το κλασικό που το αφήνουμε το καλοκαίρι, συνήθως στους ζεστούς μήνες στον ήλιο και γίνεται εκεί η ζύμωση και φτιάχνουμε ένα λικεράκι. Η μάνα μου έφτιαχνε και με κράνα λικέρ. Εμείς θα φτιάξουμε με ρόδι. Ή θα φτιάξουμε τη γρήγορη συνταγή που είναι σε κατσαρόλα. Δηλαδή επιταχύνουμε πιο γρήγορα τη διαδικασία, είναι λικέρ με ρόδι σε 24 ώρες. Σε 24 ώρες μπορούμε να φτιάξουμε ένα ικανοποιητικό λικέρ, πάρα πολύ ωραίο και νόστιμο, με τσίπουρο χωρίς γλυκάνισο. Μπορείτε να το φτιάξετε με τσίπουρο και με βότκα μπορείτε. Απλά η βότκα είναι πιο ακριβή, εγώ θα το κάνω με τσίπουρο χωρίς γλυκάνισο. Έχουμε εδώ πέρα τα υλικά μας που είναι πάρα πολύ λίγα. Θα ανοίξω εγώ λίγο το ματάκι μου εδώ να ζεσταίνεται γιατί αργεί το συγκεκριμένο. Είναι πολύ γρήγορο και τα υλικά μας είναι λίγα. Θα φτιάξω εγώ μία δόση μικρή και εσείς μπορείτε να φτιάξετε ανάλογα με τα ρόδια που θα έχετε και 2 και 3 δόσεις. Με 3 ρόδια έχουμε περίπου 350 γραμμάρια σποράκια από ρόδι. Τώρα, τα ρόδια, όσο πιο κόκκινα είναι τα σποράκια τους, τόσο πιο γλυκό θα βγει και το λικεράκι μας. Όσο πλησιάζουμε προς τα Χριστούγεννα, θα είναι ακόμα και πιο κόκκινα τα ρόδια. Εγώ τώρα θα βάλω εδώ 350 γραμμάρια, τα έχω καθαρίσει και μαζί με το ζουμάκι κιόλας που έχουν βγάλει τα ρόδια, θα τα βάλετε σε μια κατσαρόλα. Θα προσθέσετε ένα ξυλάκι κανέλας. Αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε και 2-3 γαρίφαλα. Εγώ θα βάλω μόνο ένα ξυλάκι κανέλας. 350 γραμμάρια, είπαμε, ρόδια. 350 γραμμάρια ζάχαρη. Λευκή ζάχαρη κρυσταλλική. Όχι επεξεργασμένη. Εγώ συνήθως βάζω καστανή ζάχαρη, αλλά στα γλυκά. Τώρα εδώ πέρα το λικέρ καλό είναι να είναι λευκή κρυσταλλική για να μην μείνουν και υπολείμματα όσο βράζουν από την καστανή ζάχαρη. Και τώρα εδώ πέρα έχουμε 350 ml τσίπουρο χωρίς γλυκάνισο. Θα το βάλετε και αυτό μέσα. Θα αφήσουμε τώρα όλα αυτά εδώ τα 3 υλικά και την κανέλα 4 εγώ σας λέω, να πάρουν μια βράση. Να λιώσει η ζάχαρη και θα αφήσουμε πολύ λίγο, 3 λεπτάκια να βράσει το μείγμα μας. Και θα σας πω μετά τι θα κάνουμε. Η ζάχαρή μας έχει λιώσει, άρχισε το λικέρ μας να βράζει και θα το αφήσουμε τώρα σε αυτό το σημείο 2 με 3 λεπτάκια, όχι παραπάνω. Δεν θέλουμε να εξατμιστεί όλο το τσίπουρο, θέλουμε να πάρει μια καλή βράση, σε μέτρια φωτιά θα το έχετε, όχι σε δυνατή. Θα το αποσύρουμε και θα το αφήσουμε να κρυώσει τελείως. Μόλις κρυώσει θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε 24 ώρες. 24 ώρες θα είναι σκεπασμένο στη κατσαρόλα μέσα και θα γίνει η ζύμωση. Κλείνουμε και εμείς τη φωτιά μας. Θα το αφήσουμε να κρυώσει. Θα το αποσύρουμε από εδώ. Να πέσει λίγο η φωτιά. Θα το αφήσουμε εδώ πέρα να κρυώσει. Και θα σας φέρω εγώ τώρα να σας δείξω αυτό που ήδη έκανα εχθές, πριν από 24 ώρες και είναι ήδη έτοιμο. Δηλαδή μετά από 24 ώρες, ταντάν, έρχεται αυτό που έμεινε 24 ώρες και έχω φτιάξει. Έφερα και τα υπόλοιπα υλικά που θα χρειαστούμε. Έχουν περάσει 24 ώρες. Το λικέρ μου είναι αυτό.
Είναι έτοιμο για να το στύψουμε και να το στραγγίξουμε, να φύγουν όλα τα σποράκια. Θα χρησιμοποιήσετε ένα τουλπάνι ή ένα λεπτό ύφασμα ή μια πετσετούλα όπως θα χρησιμοποιήσω εγώ. Απλά να ξέρετε ότι η πετσετούλα μάλλον θα καταστραφεί γιατί βάφει και όλα στο ρόδι, κατά πάσα πιθανότητα δεν θα καθαρίσει. Άρα σε ένα μεγάλο μπολ, τώρα μεγάλο βάζω εγώ για να μην γίνω και χάλια, γιατί ουσιαστικά η ποσότητα του λικέρ δεν είναι και πάρα πολύ. Θα το βάλετε μέσα εδώ. Να αφαιρέσουμε την κανέλα. Δεν τη χρειαζόμαστε. Και τώρα εδώ πέρα θα ρίξουμε το μείγμα. Τώρα κάτι μου λέει ότι θα γίνω χάλια, αλλά θα προσπαθήσω να μην γίνω, όχι, θα το ρίξω έτσι. Σιγά σιγά. Ωραίο φαίνεται. Μυρίζει και ωραία. Και έτσι πως είμαστε εδώ πέρα. Ήδη βγήκε. Θα προσπαθήσουμε να στύψουμε, θα πατήσουμε και τα ρόδια. Το πάρουμε αυτό το χέρι να το βλέπετε. Πατήστε τα ρόδια να βγει όλο το λικέρ. Όσο μπορείτε. Έγινε ωραίο και είναι και κόκκινο. Γι' αυτό σας λέω, αν τα σποράκια σας όσο πιο κόκκινα είναι, τόσο πιο ωραίο χρώμα θα έχει και θα είναι και πιο γλυκό. Βέβαια, βάλαμε και ζάχαρη μέσα, αλλά... Όπα. Καλά, εντάξει, τώρα εγώ ξέρω, λέω, σε κάτι τέτοια είμαι επιρρεπής, θα γίνω χάλια. Κοιτάξτε τώρα εδώ να δείτε τι ωραίο που είναι και τι ωραίο χρώμα που πήρε. Έτσι πως είναι το λικέρ μας, είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο προς κατανάλωση. Τώρα θα το βάλουμε σε ένα μπουκάλι αποστηρωμένο ή καράφα ή ό,τι έχετε για να το αποθηκεύσουμε. Βάλαμε το λικέρ με ρόδι σε μια καράφα, σε ένα μπουκάλι, σε ό,τι εσείς θέλετε. Απλά εγώ επειδή είχα το έβαλα. Είναι πανέμορφο, είναι πάρα πολύ ωραίο και έγινε αρκετό. Δηλαδή όσο βάλαμε 350 γραμμάρια τσίπουρο, 350 γραμμάρια ml, τόσο έγινε. Πάρα πολύ ωραίο χρώμα, μυρίζει και πολύ ωραία. Τώρα ήθελα να σας πω ότι αν θέλετε να είναι πιο δυνατό το λικέρ σας, δηλαδή εμείς τώρα βάλαμε και βράσαμε 350 ml τσίπουρο, θα μπορούσαμε να βάλουμε το 1 τρίτο στο βράσιμο και τα 2 τρίτα να τα προσθέσουμε τώρα μέσα στο μπουκάλι. Θα γινόταν πιο δυνατό γιατί εξατμίστηκε κιόλας. Το τσίπουρο όσο να είναι λίγο με το βράσιμο και όσο έμεινε στην κατσαρόλα. Άρα αν θέλετε να το κάνετε πιο δυνατό, βάλτε το μισό, βάλτε το τώρα μέσα στο και αφήστε το. Θα γίνει πάλι, θα είναι πιο δυνατό, θα είναι πιο δυνατό το λικέρ. Εμένα μου αρέσει και έτσι. Θα το δοκιμάσω. Μ' αρέσει η ερωτελεστία έτσι, να βάζω το λικεράκι μέσα στο ποτηράκι μου το ωραίο. Γαμήλιο δώρο. Κλείνουμε και το καπάκι. Δηλαδή, πολύ ωραίο στην υγειά μας. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και γλυκό είναι φυσικά και μυρίζει κιόλας ωραία. Και το ρόδι το καταλαβαίνεις πραγματικά. Μέσα σε ένα 24ωρο έχετε φτιάξει ένα λικέρ. Περιμένετε την πεθερά σας για επίσκεψη. Έχετε κόσμο την επόμενη μέρα, αύριο. Φτιάξτε το δικό σας λικέρ. Θα εντυπωσιαστούν όλοι. Ειδικά εμένα η πεθερά μου που της αρέσουν τα λικεράκια κι αυτά. Την περιμένω, φτιάχνω ένα λικεράκι. 24 ώρες. Σε 24 ώρες έχετε δικό σας σπιτικό λικέρ με ρόδι. Φτιάξτε τη συνταγή μου, θέλω να μου πείτε εντυπώσεις, να μου πείτε πώς τη φτιάξατε και αν σας άρεσε ο τρόπος. Θέλω να μου κάνετε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου, να πατήσετε και το κουμπινάκι για να συνεχίζουμε να φτιάχνουμε αυτές τις τόσο ωραίες συνταγές που φτιάχνουμε κάθε φορά που σας τις δείχνω. Να είσαστε καλά, να περνάτε καλά και φυσικά να μαγειρεύετε συνέχεια φίλοι μου. Γεια σας, γεια σας!